Στο Σάββατο συνάντησα τους φίλους μου. Θα πάω στο γιατρό στο απόγευμα. Ένα από τα πιο συνηθισμένα λάθη που κάνουν όσοι μαθαίνουν ελληνικά είναι να χρησιμοποιούν την πρόθεση «σε» για να δηλώσουν πότε έκαναν ή θα κάνουν κάτι. Μπορεί στα αγγλικά να λέμε on Monday, στα ελληνικά όμως δεν λέμε στη Δευτέρα, στον Δεκέμβριο, στο απόγευμα, στο Σαββατοκύριακο. Στα ελληνικά, για να δηλώσουμε πότε κάναμε ή θα κάνουμε κάτι, χρησιμοποιούμε αιτιατική πτώση. Για παράδειγμα, το βράδυ θα πάω στο σινεμά. Τη Δευτέρα θα πάω στο συνέδριο. Το Σαββατοκύριακο δεν δουλεύω. Τον Δεκέμβριο θα πάω στην Ιταλία. Την Κυριακή έχω μάθημα. Εάν θέλω να πω πως κάνω κάτι κάθε Κυριακή, μπορώ να χρησιμοποιήσω αιτιατική πληθυντικού αριθμού. Τις Κυριακές κάνω μάθημα. Ή μπορώ να χρησιμοποιήσω αιτιατική ενικού αριθμού και ένα επίρρημα συχνότητας. Την Κυριακή συνήθως έχω μάθημα. Την πρόθεση «σε» χρησιμοποιούμε μόνο όταν θέλουμε να πούμε πότε ακριβώς έγινε ή θα γίνει κάτι. Στις 11 Δεκεμβρίου έχω γενέθλια. Εγώ και ο άντρας μου παντρευτήκαμε στις 5 Ιουλίου του 2020. Επομένως, την πρόθεση «σε» χρησιμοποιούμε όταν αναφέρουμε την ημέρα και τον μήνα ή την ημέρα, τον μήνα και τη χρονιά. Την πρόθεση «σε» χρησιμοποιούμε και όταν θέλουμε να πούμε τι ώρα ακριβώς έγινε ή θα γίνει κάτι. Έχω ραντεβού στον γιατρό στις 5 και 4. Το πλοίο φεύγει στις 10 ακριβώς. Όταν δεν γνωρίζουμε την ακριβή ώρα, χρησιμοποιούμε την πρόθεση «κατά». Ξύπνησα κατά τις 10. Προσοχή όμως, δεν λέμε ποτέ ξύπνησα κατά στις 10. Αυτό όμως είναι ένα λάθος για το οποίο θα μιλήσουμε στο επόμενο βίντεο. Και αφού έμεινες μέχρι εδώ, κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου. Δεν κοστίζει τίποτα και με βοηθάς να συνεχίσω να ανεβάζω βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σου!